Ο Σάββας Τσουφλίδης γεννήθηκε το 1946 στη Θεσσαλονίκη, σπούδασε θέατρο στην Αθήνα την περίοδο 65-68, έχοντας για δασκάλους ένα εκλεκτό επιτελείο γνωστών θεατρανθρώπων, όπως Θεοδοσιάδης, Βαθιάς, Τζόγιας, Χατζιαργύρη, Κροντηράς, Κοτσόπουλος, Καπιτσανέα, Ευαγγελίδη, Περάνθης, Κωνσταντινίδης κλπ. Τέλειωσε τη δραματική σχολή με άριστα και αμέσως προσελήφθη στο θέατρο Όργο, όπου και ερμήνευσε τον πρώτο ρόλο του έργου του Νότι Περιγιάλη, νηφιάτικο τραγούδι, έπαιξε ακόμα στους Ερετευμένους του Γκορντόνη, στη Βαβυλωνία του Βυζάντιου, στον Παπαφλέσσα του Σπύρου Μιλάκη κλπ. Ο φίλος μας λοιπόν Σάββας, που ζει στην πόλη μας τώρα, έχει αφιερώσει τον εαυτό του στο μεγάλο σχολείο της ζωής που λέγεται θέατρο και που όλοι εμείς εδώ στην επαρχία τόσο πολύ στερούμαστε. Θα μου επιτρέψει ο Σάββας να πω ακόμα ορισμένα πράγματα, ορισμένα λόγια. Εργάζεται ο Σάββας καθημερινά και μοχθή, θα έλεγα καλογυρίστηκα, μέσα σε τούτη εδώ την αίθουσα, προκειμένου να κεντρήσει το ενδιαφέρον μας προς το θέατρο από τη μια και από την άλλη να δώσει κάποιο νόημα και διάσταση θεατρική στην πόλη μας. Τεκμήριο απόδειξη της καλογερίστικης σκληρής αυτής δουλειάς του είναι η σημερινή παράσταση με το βαρνανικό γεμάτο σατυρική διάθεση πεζό, η αληθινή απολογία του Σωκράτη. Όσο μιλούσαν οι κατήγοροι, ο Μέλιτος, ο Άνιδος και ο Λίγων, οι δικαστάδες, καθισμένοι κατάχαμα, σταυροπόδι και ανοπούρκουδα, μασουλούσανε πασατέμπο και φτιούσανε τα τσόφλια στο σβέρκο του προστινού. Οι πιο πολλοί, ξαπλωμένοι δίπλα και κάνοντας μαξιλιάρι τα παπούτσια τους, ρουχαλίζανε ρυθμικά. Και ο Σωκράτης κοίταζε ψηλά τον ανοιξιάτικο ουρανό και κάπου κάτω σιγότριβε το ζερβί του γόνα που τον εσωλούσε. Μόνο το σούσουρο που γινότανε, όλη τη βόχα που βγάζανε τόσα ξαναμένα κορμιά και χαλασμένα στομάχια, τα κατάφερε να ακούει τα χαρούμενα πουλιά που τη τυβίζανε στα τριγυρινά πεύκα και να οσμίζεται τη μυρουδιά της ρετσίνας, του σκήνου και του θυμαριού που ανάδυνε η γέρσα γης. Άμα τελειώσαν οι κατήγοροι, γίνηκε με μια βαθύτατη σιωπή, λες και βούλιαξε ο τόπος με τα κοτρόνια, τα δέντρα και τους ανθρώπους μέσα σε μια ματέλειωτη πηγάδα και τους σκέπασε όλους στο νερό δυο μπόγια. Όλοι, κρατώντας την ανάσα τους, καρφώσανε τα μάτια πάνω στο Σωκράτη, περίεργοι, να ειδούνε με τι τσαλίνια θα προσπαθούσε να τον πάρει τον νόμο. Περασμένο μεσημέρι. 6 σωστές ωρούλες και δεν άκουσα τίποτα. Τα χρόνια, βλέπετε, μου βαρύνανε την ακοή. Αν ο Οδυσσέας είχε το κουσούρι μου, δεν θα κόπιαζε να καλαφατήσει τα αυτιά του με κερί και να δεθεί στο κατάρτι για να μην ακούσει το ειδονικό τραγούδι του θανάτου. Αν καλά μια και το έφερε η κουβέντα, ο θάνατος αντιλάλησε βαθύτερα μέσα στην ψυχή του κι ύστερα τον άκουγε σ' όλη του τη ζωή. Μα και να είχα 10 αυτιά κι όλα γερά, πάλι δεν θα μπορούσα να ακούσω. Τα χάσα μπροστά στο μεγάλο και φανταχτερό σας πλήθος. Μου φαινότανε πως ήμουνα στον άλλο κόσμο και με δικάζανε πεθαμένων 500 πλούτονες. Γι' αυτό και χαμογελούσα ταπεινά. Ήταν από φόβο, σαν στη μάρα και βλακεία. Νιώθω να λαχταρίζω
καθαρίζει μέσα στην ψυχή μου το πατριωτικό μου φιλότιμο. Έχω κι εγώ τις μεγάλες αυτές αρετές. Και αληθινά, όπου ριζοβολήσει τούτη η τριάδα, σας τιμάρα, φόβος και βλακεία, εκεί κι ο νόμος έχει δύναμη και ο λαός είναι ευτυχισμένος. Λοιπόν, δεν άκουσα τίποτα, γιατί είχε σταματήσει το μυαλό μου. Άλλοτε συνήθιζε να ταξιδεύει πολύ μακριά, σε μια χώρα ξωτική, που μήτε πουλί, μήτε πλεούμενο την εζήγωσε ποτές, γιατί δεν υπάρχει πουθενά. Εκεί θεσματα γύριζε πάντα, γεμάτο βουητά και θάμπη και πόνους αβάσταγους. Ήταν η χώρα των ιδεών άντρες Αθηναίοι. Κι όποιος μπει σε αυτήν μια φορά παθαίνει το δυστύχημα του Τηρεσία, που είδε την παλάδα κατάγυμνη, στραβώνεται για πάντα. Μα τώρα τελευταία το μυαλό μου φέρνεται σαν τα μουλάρια, που βρίσκονται ξαφνικά μπροστά στον όρθιο γκρεμό ή πάνω σε σάπιο λιοφύρι. Κολώνει, καρφώνεται, πεισματώνει και δεν λέει να κάνει μισή πιθανή πέρα από τη μύτη μου. Και μ' αναγκάζει να σκύβω να κοιτάζω τη μύτη μου. Ολάκερος κόσμος, απεραντοσύνη της ασκήμιας, ήγου της αλήθειας. Με πιάνει ζάλι και τα μελίκια μου χτυπάνε σαν σφυριά. Παράξενο πράγμα. Βλέπουμε θεούς, ιδέες, ονείρατα, περασμένα, μελούμενα, και δεν βλέπουμε τη μύτη μας άντρες Αθηναίοι. Τώρα καταλαβαίνω πως αληθινά σοφός είναι εκείνος που καταφέρνει να την δει και να την καταλάβει. Κι εγώ μήτε την είχα ποτέ υποψιαστεί πως υπάρχει, κι ας με πειράζαν όλοι πως ήταν πλατσουκωτή σαν της μαϊμούς και του τράγου. Λοιπόν, δεν άκουσα τίποτα, γιατί όλες αυτές τις ώρες μελετούσα τη μύτη μου για να γίνω σοφός. Βέβαια τα παραλέω, δεν μπορεί να μην άκουσα τίποτα. Άρπαζε και εμένα κάπου τα αυτή μου καμιά βρυσιά των κατηγόρων ή καμιά βλαστήμια δική σας και γελούσα μέσα μου με τις κοροϊδευτικές απάντησεις που μου ερχόντανε, μα δεν μπορούσα να τις πω εκείνη τη στιγμή. Ο νόμος απαγορεύει να διακόψεις το ρήτορα. Έτσι κρατιόμουν κι εγώ για να σας τα πω μια και καλή στο τέλος, καθώς φύγεται, κρατιέται και να βάλει κανείς τις χειμωνιάτικες νύχτες θα βρέχει και φυσάει χιονιάς για να βγει στην αυλή προς νερού του. Μα σαν ήρθε και η σειρά μου να μιλήσω, ξέχασα τι θα σας έλεγα και βαρέθηκα να τα θυμηθώ. Μα εκείνο που άκουσε καλύτερα ήταν η θανατική σας απόφαση. Την ήξερα από τα πριν, γιατί είχα πλέρια εμπιστοσύνη στον ξεπεσμό του καιρού μας. Μα και να μην την ήξερα, δεν θα ήταν δύσκολο να την καταλάβω. Αν οι σταγμένα μάτια σας και τα χασμουριτά σας το μαρτυρούσανε καθαρά. Δεν ήταν λοιπόν ανάγκη να βάλετε κοντζά μου τελάλι να μου τον καρύξει μέσα στα αυτιά μου. Μα και να μην ιστάζατε, πάλι θα με θανατώνατε. Κοιτάξτε τους κατηγόρους. Ωραίοι, πλούσιοι, σπουδαία προσώπατα, πατριώτες με πατέντα, κοτσαμπάσιδες, ήλιοι της δημοκρατίας. Κοιτάξτε και εμένα, σουλούπι μια φορά. Κουρελής, κάκος σούσουμος γρουσούζης, ανεπρόκοπος, σωστός κοπρίτης. Ανδρώνα πάντων, σοφότατος, που να κρυφτώ να ανοίξει η γης να με καταπιεί. Κι εγώ να ήμουν στη θέση σας, θα ντρεπόμουν να μην καταδικάσω τον εαυτό μου και σε θάνατο και σαν ελέητο στυλιάρι και θα τα θεωρούσα και τα δυο μεγάλη μου τιμή. Η ψυχή τους όμως ξεπερνάει πολύ την όψη τους και τον ντύσιμό τους ομορφιά και πλούτο, γιατί καταδεχτήκαν να ζητήσουν το θάνατό μου για το καλό της πολιτείας. Αυτοί δεν κερδίζουν τίποτα κι αν ζήσω και πεθάνω. Μήτε τα χωράφια που δεν έχω θέλανε να μου τα τσεπώσουν ευθυνά στη δημοπρασία. Μήτε να με αναγκάσουν να τους δώσω λεφτά για να πάρουν πίσω τη μήνυση. Πού να τα βρω. Μήτε βέβαια βιάζονται να χειρέψει διάξαν τύπη για να μου την παντρευτεί κάποιος από τους τρεις. Χαρά στο πράμα. Θέλανε με το δικό μου το πέσιμο να στηρίξουνε μέσα στην ψυχή σας την αρετή που τρεκλίζει. Του λαού προστάριδες
Αν δεν ήταν τίμιοι και καθαροί, θα ήταν αυτοί κατηγορούμενοι και εγώ κατήγορος. Ποιος δεν θα μπώνεται μπροστά στο μεγαλοδύναμο ταμπάκι τον άνητο? Ο γενναίος στρατηγός. Τον εστήλατε με 30 καράβια να σώσει τον Νιόκαστρο και αυτός κρύφτηκε δόθες από τον κάμπο Μαλλιά ενάντιος άνεμος, ώσπου να πέσει το κάστρο και να γλιτώσει το πετσί του. Το τανάε τη βλέπεις. Τον Γκλένια λογαριάζει πιότερο τα πετσιάκια των υπερπατρίδος θάνατο, και όταν ύστερα δικάστηκε για προδότης έδειξε πόσο στρατηγικός ήτανε. Αυτός που φοβάται τη ζωή του για τα χρήματα δεν φοβήθηκε τα χρήματα για τη ζωή του. Έτσι τότε συνήθη καστάδες τον αθωώσανε. Καταποστέργεσε και σε αυτόν και στα συνήθεια της δημοκρατίας και στον ενάντιο άνεμο που του στάθηκε τόσο βολικός. Δεν τους χορνάω μονάχα που πλήρωσε μιαν ολάκερη να στο Πολυκράτη το Δικολάβο για να του γράψει την κατηγορία που σας απάγγειλε σαν θεατρίνος. Και δεν ερχότανε σε μένα ο χριστιανός να του γράψω μια καλύτερη, τουλάχιστον ξυπνότερη και με τα μισά λεφτά. Αφού με τα δυο λόγια που σας είπα για υπεράσπισή μου κατάφερα να σας λυσάξω και να με καταδικάσετε σε θάνατο, θα τα κατάφερα πολύ καλύτερα κατηγορώντας ο ίδιος τον εαυτό μου, όπως θα το κάνω τώρα. Και αυτά τα λεφτά μου χρειαζότανε να αγοράσω το φαρμάκι μου την καλύτερη μάρκα και να φτιάξω και το κυβούρημα από καρυδόξυλο, έτσι που να σκάσει κυρασοκράτηρα που δεν με είχε ποτέ σε υπόλοιψη. Αμολύκο νωρίτορας, είδατε ποτέ σας ρήτορα που να είναι μονάχα δημοπίθηκος? Γι' αυτό κι εσείς τον εκάνατε στρατηγό και του πιστευτήκατε να φυλάξει τον έπακτο. Μα τούτος ξέροντας τι θα πει πατριωτισμός, πούλησε το κάστρο στους οχτρούς αντιαργυρίου. Και ύστερα πιστέψατε κι αυτόν πως δεν μπόρεσε να κάνει τίποτε ενάντια στη μοίρα που και οι θεοί της υποτάζονται, αντί να πει ενάντια στο χρήμα που κυβερνάει και τη μοίρα. Και αυτός ο δοξασμένος σωτήρας κάνει νόμους που διαφαντεύουν τη ζωή, την τιμή και την περιουσία του λαού, δηλαδή τη δικιά του, και που σκοτώνουν τους προδότες, δηλαδή τους ανάξιους να πουλάνε την πατρίδα. Αν ετούτοι δυο καφιούνται με το δίκιο τους πως είναι εραστές της πόλης, είναι και ο τρίτος ερωμένος της πόλης. Μέλιτος, Μελίτου, Πιτιεύς, Σοκράτης, Σοφρονίσκου, Αλοπεκήθεν, τίμημα θάνατος, ο μυρωδάτος Μέλιτος, άγνωστος ποιητής και διάσημη αδερφή. Όμως αληθινό παλικάρι, δέχτηκε για λίγα και το στάρικα να υπογράψει αυτό στην κατηγορία και να αντικρίσει μονάχος του το κίνδυνο, σαν τύχερη και μαθαιώνατε να καταδικαστεί σε ατιμία, σαν να έχει τίποτα να χάσει το παιδί. Μπροστά σε αυτούς, εγώ δεν έκανα τίποτα. Μήτε τον Νιόκαστρο πρόδωσα, μήτε τον έπαχτο πούλησα, μήτε στα ρέματα του Κηφισού παραδόθηκα στα μυστήρια της αρσενικής Αφροδίτης. Όσες φορές μου φορτώνατε με το ζόρι και ένα αξίωμα, πήγαινα κόντρα με τις συνήθειες των άλλων αρχόντων και με τα γούστα του λαού. Γιατί ήμουνα στραβόξυλο, γιατί ήμουνα άνθρωπος ίσιος. Και πριν να δοξαστείτε εσείς θανατώνοντάς με, παρατρίχα να πάθαινα 3 άλλες φορές το ίδιο αστείο. 2 στα καλά χρόνια της δημοκρατίας και μια με τους 30 τυράννους. Μα κι αν δεν ήτανε τόσο μεγάλα τα βόλια των κατηγόρων και τόσο μικρούλι το δικό μου, θα φτάνει η δική σας σοφία και αλαθοσύνη για να καταδικαστώ. Είσαστε διαλεγμένοι με το κουκί, άσπρο μαύρο, ένας κι ένας, 2 κριτέ, μονάχα ψυχή και μυαλό, χωρίς φαντασία και χωρίς ματέα ψιλολογήματα. Γι' αυτό και βγάζετε τη θανατική σας απόφαση με την ίδια ευκολία που βγάζετε τη μίξα σας με τα δάχτυλα και την κολλάτε εκεί που κάθεστε. Νάτος, ο Πανάρετος από την Πλάκα, πρόεδρος του Συλλόγου για την Προστασία της Ηθικής, που δεν αφήνει 2 σκυλιά να ανταμώσουν στον δρόμο, μα παραδίνει κρυφά τη γυναίκα του στους αγαπητικούς του και αυτός βλέπει. Να κι ο Χιρέας από τη Λεψίνα, καταστρόγγυλος μπρος και πίσω, κι ο λάσπρος μέσα κι όξω, που ξηγάει τα μυστήρια της θεάς, μα δεν ξηγάει και το πώς γεννήκανε φαμελικά του τα χωράφια και τα λιοστάσια της. Να κι τρανεί στα ρέμποροι και καραβοκυρέοι του Περαία, τα καλαδέρφια
οι 40 δάχτυλοι, όνομα και πράμα, που καταφέρνουν να γίνονται κάθε χρόνο συντοφύλακες για να κανονίσουν αυτή τη τιμή των γεννημάτων, των αλευρεών του ψωμιού και να κοντρολάρουν τα ζύγια των άλλων πας στην εξήτικα. Να και το κογλύφος ο Ξηταβερώνης από την Κηφισιά, που ρήμαξε τη φτωχολογιά, μα χτίζει βωμούς στον έλαιο και τρώγοντας όλο κλιθαρό ψωμο και σάπιες ελιές, βγάζει φουζούρους και αξίνεται εκεί που του τάριαζε καλύτερα να βγάλει κέρατα και να φοράει τη ζεύγλα. Να και ο Παρθενίας από τον Κολονό, μηγιάνγκυχτος καλοπιστής, λουσμένος στα αρώματα, μετακτικός αγοραστής κάθε χρόνο του πορνικού φόρου που τον επληρώνουν και ο αδερφός του και η τάτα του. Να και ο Θρασέας, ο μπράβος του Κλέωνα, που στήσε καρτέρι με άλλους 15 για να δίνουν να σκοτώσουν ένανε. Και τώρα που αλλάξανε τα πράγματα, τον έπιασε τρεμούλα και λέει πως μετάνιωσε και θα καλογερέψει για να γλιτώσει την ψυχή του. Να και ο φημισμένος ψευτομάρτυρας αληθείων, που για να προφταίνει στις πολλές δουλειές του, άνοιξε γραφείο στη γειτονιά των δικαστηρίων με 10 βοηθούς. Τι κάτω και ξεκάτω, μη βραχνιάζετε τάπα. Έχετε καιρό να θυμώσετε γιατί θα σας τα ψάω χειρότερα. Οβηθήκατε μη ξεσκεπάσου καθενός σας χωριστά τις μπομπές και τα μασκαραλίκια. Συχάστε. Δεν βλέπω παραπέρα τις δυο πρώτες σειρές. Ύστερα, πού να σας ξέρω κι ολουνούς με το όνομα. Αν βαραίνουνε την ψυχή του καθενού σας από 10 μοναχά, βάλε 3 ατιμίες, η σούμα τους θα ήτανε χιλιάδες. Ποιος θα μπορούσε να της πει μια. Εμένα μου φορτώσανε 3 όλο. Δεν χρειάστηκαν 6 ολάκερες ώρες για να σας τις ιστορίσουνε και να τις πιστέψετε. Και το κάτω της γραφής, τι χολος κάνετε με το ξεσκέπασμά σας. Είσαστε εσείς ο νόμος. Ο νόμος χτες, σήμερα και αύριο. Ένας σας να ήτανε καθαρός. Ο νόμος θα γκρεμιζότανε χάμου θρύψαλα και κουνιαυτός. Μη μου πείτε, νάτος. Τόσα χρόνια γλωσσοκοπανούσε πως το πνεύμα κυβερνάει την ήλικη ψυχή το σώμα. Πως δεν λογάριασε τη γνώμη του πουλουκιού, μα μονάχα των φιλοσόφων, δηλαδή τη δικιά του, όλοι οι ρέστοι σοφιστάδες. Και τώρα που τα βρήκε σκούρα, τα ξέχασε όλα και παραφέρνεται. Παραλαλεί και βρίζει. Μα δεν βρίζω και δεν μπαινώ τίποτα. Μήτε λυπάμαι που πεθαίνω των αδίκων άδικα, μήτε θα ντρεπόμουν να μπέθαινα δίκια. Δεν με νοιάζει που ξεμπερδεύω σήμερα με την παπεσιά των νόμων. Όπως δεν θα με νοιάζε να σας άδειασα τη γωνιά μετά λίγους μήνες ή χρόνια με το θέλημα της φύσης. Σας χρωστάω και χάρη. Φεύγοντας με παράτακες άλπικες από το ένα τίποτα. Για τ' άλλο, το πιο τίποτα, κάνω γούστο να κοροϊδεύω και εσάς και τον εαυτό μου. Τι τα θέλετε. Κρίνω θα πει κοροϊδεύω. Και σας συλλογέμαι πως κοιλιάζετε με αυτά που σας λέω. Μα δεν μπορείτε να μου κάνετε τίποτα. Μήτε και να φύγετε από εδώ γιατί θα χάσετε τους 3 αμπολούς. Κοροπηδάω από κέφι και χερεκάκια. Σας αγαπάω. Και μου έρχεται να σας αγκαλιάσω και να σας φιλήσω. Όπως κάνουν οι μεθυσμένοι κλαουρίζοντας. Σεις θα τρομάζατε μοναχά να παρακολουθήσετε τον εαυτό του χέρι μου. Και πείτε. Ύστερα στην καρδιά. Γι' αυτό ήταν όλο. Μήπως πατεύετε τις κοιλιές σας άντρες Αθηναίοι και είναι σαν τις πλάκες του φούρνου. Εκεί μέσα κανένα φαρμάκι δεν δουλεύει. Μα χορεύουν ή σε λίγο θα χορέψουν όλα τα καλά του Θεού. Τράγιο σηκώτη ψημένο στη Θράκα. Παλαμίδα σαλαμούρα της Μαυροθάλασσας, χοιρινά λουκάνικα με βόλικο πιπέρι και σκόρδο, καρύδια, σταφίδα, κρασί, πολύ κρασί, άνεμος μουσικός. Είσαστε αθάνατοι και θα είσαστε να πούμε αθανατότεροι
Αν η μοίρα σας γεννούσε με μια γαϊδουρίσια νουρά που να σαρεύει μονάχη της βερβαδεξιάς αβεντάγια και να διώχνει τις μύγες που σας τσιμπάνε την ώρα που κοιμάστε και την ώρα που δικάζετε, σαν δικάζετε κοιμάμενοι. Σαν είδα τον εαυτό μου καργαρισμένον απάνω στο σανιδοκρέβατο, με την κομική επισημότητα που έχουν όλα τα λείψανα και γύρα μου θλιμμένες Μαγδαληνές, τον πατριωτισμό των κατηγόρων, τη δική σας αλαθοσύνη και την παρθενιά των νόμων, γέλασα με την καρδιά μου. Γιατί καθώς το ξέρετε, οι ψήρες φεύγουν από τους πεθαμένους και πάνε στους ζωντανούς. Σαν κοίταξα και εσάς τους ζωντανούς, να βρωμάτε από πάνω ως κάτω σαν ψοφίμια 10 ημερών. Άλλος να έχει θέρμες, άλλος πάσιμο, κι άλλος με γιασίλη, ψώρα, φτυκιό. Κι ωστόσο να έχετε την όρεξη να βγάλετε το μάτι του πλαγινού σας, πήγε ο νους μου στα ζώα. Όσα τρώνε τα άλλα, νομίζουνε τον εαυτό τους αθάρατο. Κι όσα τρώγονται, δεν μπορεί να μην ελπίζουν πως θα αναστηθούν μια μέρα σε καλύτερη ζωή. Κι ύστερα σκέφτηκα. Αντί μωρέ Σοκράτη, να στέκεσαι απάνω στο βήμα και όμαση και σχήμαση Πεδρός να τους κοροϊδεύεις. Αν είχανε μπροστά τους ξαπλωμένο το κουφάρι σου, για να το δικάσουν όπως δικάζουν οι εφέτες στο επιπριτανείο δικαστήριο τα ψυχα πράγματα. Τα τούβλα, τις πεπονόφρουβες, τα χασάπικα τσιγέλια, ξέρεις τι θα γινότανε. Θα μαζευόντανε γύρα σου, θα σκύβανε να σε κοιτάξουνε καμπόσιν ώρα, θα κουνούσανε λυπητερά το κεφάλι τους και θα λέγανε «Καλός ήταν ο κακομοίρης». Για είδες τον πως αμόρφινε πεθαμένος, κλείσανε τα λεπουδίσια μάτια του, λιγνέψανε τα πρισμένα χείλια του, στένεψε και μάχρινη πλατσοκωτή του μύτη, έγινε μια χαρά. Θυμόσαστε τη γούστο που είχε, σαν να λουποτίνεσε τους σοφιστάδες και τους κάλπιδες. Έκανε μεγάλο καλό στην πολιτεία. Γι' αυτό δεν είδε χαΐρι. Έζησε και πέθανε στην ψάθα. Και να τα λέμε συναμεταξύ μας, όποιος ζημιώνεται με τα λόγια του και τις πράξεις του, μπορεί να είναι κουτός, μα κατεργάρης δεν είναι. Και όποιος κερδίζει με τα λόγια και τις πράξεις του, αυτού βρωμάνε και οι φούχτες και η ψυχή του. Ξέρεις τι λέω, να του κάνουμε την κηδεία δημόσια δαπάνη. Χρειάζονται παραδείγματα για τα παιδιά μας. Μα τώρα που δεν ήμουν τυχερός να έχω πεθάνει μοναχός μου, με σκοτώνετε εσείς. Άλλε για παράδειγμα, σας χρειαζόταν ένα θύμα, όχι για να μάθουνε τα παιδιά σας να αγαπάνε την αρετή, μα να φοβούνται τη δημοκρατία. Σας χρειαζόταν ένα θύμα πολύ μεγάλο, για να πληρώσει τα κακουργήματα της χτεσινής τυραννίας και να φράξει τον δρόμο του ξαναγυρισμού της. Αφού το σκάσαν οι φταίχτες, πιάσατε εμένα, τον δάσκαλο του Κριτία και του θυραμένη του Κόθορνου, τον αρνητή της οχλοκρατίας, την αλογόμηγα που σας έπαιρνε στα ρουθούνια. Το κορμί μου, κόκαλα και σάρκες, δεν βαραίνει βέβαια μέσα στην παλάντσα της Νέμεσης όσο τα 1500 κορμιά των σκοτωμένων από τους τυράννους. Όμως, βαραίνει το όνομά μου, βαραίνει και η ψυχή μου. Κι όλοι σας σαν 100 γενιές να μπαίνετε μάτσο στο λατάσι της παλάτζας, πάλι εγώ θα βάρενα περισσότερο. Θα βρεθούν ύστερα από χρόνια πολλοί, και φίλοι, και αρνητάδες, και ντόπιοι και ξένοι, και συγγερινοί και μελούμενοι, που θα κάνουν δώρο μεγάλο γύρω από το όνομά μου. Θα με πούνε των Ελλήνων το άριστον, αηδών αμουσών, των δικαιότατων, πατκορώνα της Ελλάδας. Τα παιδιά σας θα μου χτίσουν εκκλησιά των Σοκρατίων και θα με κάνουν θυσίες κάθε χρόνο την Άνοιξη. Θα με προσκυνάνε για Θεό. Σε μένα δεν επιτρέψατε να έχω μήτε μιας πεντάρας δαιμόνιο. Και για ποιο λόγο? Οι πρώτοι για να κολλήσουν το όνομά τους δίπλα στο δικό μου και να ακούγονται μαζί μου. Και οι δεύτεροι για να δείξουν πως αν ζούσα στα χρόνια τους θα με καταλαβαίνανε και θα με τιμούσαν. Πόσικα πράγματα. Και εκείνοι και τούτοι θα παραφουσκώνουν την αξία μου και θα δικούν εσάς.
Εσείς και ο νόμος κάνατε το χρέος σας. Μοναχά που δεν με τιμωρήσατε γιατί παρέβηκα τον νόμο, μα γιατί στάθηκα ανίκανος να πατήσω απάνω του και να περάσω. Αδικής ο κράτης, ασθενήσεων ατεπαίνης. Τίμημα θάνατος. Αυτό θα έπρεπε να λέγει μήνυση. Αν με δικάζατε ένας χωριστά άντρες Αθηναίοι, θα μαθώνατε. Τόσοι πολλοί δεν μπορείτε. Όσο περισσότεροι κολλάνε είναι μεταξύ τους και κάνουν πλήθος, τόσο λιγότερη κρίση τους και πιότερη κάκητα. Και αν είσαστε 500 διαλεκτοί σοφοί, Σοκράτηδες να πούμε, δεν θα κάνατε μισό Μπερτόλτο. Όχι τώρα που είσαστε 500 Μπερτόλτι. Πλήθος, δημόσια γνώμη, τεράστιο κοπρόσκυλο δεμένο στο παλούκι μέσα στον ήλιο. Όλο το καιρό κοιμάται και ξύνει την ψώρα του. Και χυμάρει λυσασμένα μόλις θελήσει κανείς να τον βγάλει από τα συνήθεια του, να του λύσει τις αλυσίδες. Έτσι κι εσείς. Όλοι σας μυρίσανε πως χαλάω τη θρησκεία, τα παιδιά και τη λογική. Μεταφτήκατε απάνω στις χιλιάδες τα ποδάρια σας και αρχίσατε να χτυπάτε τις συμπληγάδες στα σαγόνια σας για να με λιώσετε εκεί μέσα. Αν έτρωγα φλόγες και κατά την ασπαθιά, σαν τους αντιμπάνκους των πανηγυριών, δεν θα παραξενευόσαστε. Γιατί θα πιστεύατε πως αληθινά καταπίνω σπαθιά και τρώω φλόγες. Και αν ήμουν κομπογεννήτης, να σας μπουκώνω με κράτουρα και μακαρισιές, θα πιστεύατε πως σε μένα χρωστάτε τη ζωή σας. Θα με καταλαβαίνατε και θα με τιμούσατε. Μα τώρα μ' ακούατε να λέω πολύ συχνά χαμογελώντας. Δεν ξέρω τίποτα. Δεν ξέρω τίποτα. Αυτό δεν το καταλαβαίνετε. Λοιπόν, είμαι σωστός οξαποδό. Και ένας τέτοιος όλα μπορεί να τα κάνει. Έβαζα και τους άλλους να λένε τα ίδια και να πιστεύουν πραγματικά πως ό,τι ξέρουν είναι ψέματα και να ψάχνουν να βρίσκουν την αλήθεια. Μα εσείς πρώτα ανησυχήσατε κι ύστεροι αγριέψατε. Ως πού θα πήγαινε τούτη δουλειά. Ξέρετε, πως όσο λιγότερο σκέφτεται, τόσο πιο μυαλωμένος ο πολίτης. Και όσο λιγότερο μιλά, τόσο πιο ελεύθερος. Προτού λοιπόν ξεσπάσει φουρτούνα, θελήσατε να σταματήσετε τους κακούς ανέμους. Μα τους κακούς ανέμους, τους καλούς όπως νομίζετε, τους είχαν φέρει σοφιστάδες. Εγώ τότε σαν ελεηνή δημόσια γνώμη τους γάβγιζα και τους δάγκωνα τις άντζες. Όμως για να με ξεκάνετε, μου κολλήσατε τη ρετσινιά πως ήμουν εγώ των σοφιστάδων ο σοφιστής. Μακάρι να ήμουνα. Και για να με ξεκάνετε ευκολότερα, μου κολλήσατε κι άλλη ρετσινιά πως ήμουν άθεος. Μακάρι να ήμουνα. Την αθεία την έχετε για το πιο σίγουρο μέσο να αρεθίζετε το σκύλο και να το ξεσηκώνετε να διαφεντεύει τα υλικά σας διάφορα. Τους οχτρούς της ευτυχίας σας τους κάνετε πολύ σοφά προσωπικούς οχτρούς του σκύλου, γιατί τον εμάθατε να περιμένει την ευτυχία του από τους ουρανούς και να μην τη ζητάει από σας. Άμα λοιπόν του πάρεις την ελπίδα του τίποτα, του παίρνεις το παν και σε ξεσκίζει. Αν ερχόσαστε στο σπίτι μου, θα βλέπατε στον τοίχο κρεμασμένες εικόνες, την καντήλα αναμένη, τα στέφανά μας μέσα στην τενεκεδένια θήκη τους. Στην εκκλησιά θα με βλέπατε να φυλάω τη χέρα του παπά. Δεν σας φτάνανε τούτα. Τι σας έμελε κι αν πίστευα ή δεν πίστευα, φτάνει που φαινόμουν θρήσκος. Αληθινά. Μη θέλοντας καυγάδες με την Ξανθήπη και με το σκύλο το πλήθος, την άφηνα και μας κάρευε τα ντουβάρια με εικόνες. Φιλούσα και τη χέρα του παπά μπροστά στους άλλους για να τον εσκάσω. Ρε, με ξεπερνάει ο Θεοπαίχτης στον ταρτουφισμό, έλεγε. Έλεγα πως υπάρχει μέσα μου κάποιο δαιμόνιο που μου οδηγούσε. Έπρεπε να το λέω, για να ξηγάνε κάπως η απλοϊκή. Γιατί το δικό μου μυαλό ξεπερνούσε τα μυαλά των άλλων. Δεν θα πει πως με αυτό χαλούσα τη θρησκεία. Υπάρχουν τόσοι μικροί θεοί, μερμήνια, που μήτε τους μετρήσαμε ποτέ, μήτε τα ονόματα τους ξέρουμε. Και μέσα σε κάθε δέντρο, σε κάθε γούβα, σε κάθε τρύπα, φωλιάζει κι ένας μικρός θεός, γιατί δεν μη φωλιάζει και μέσα στο Σοκράτη, που είναι για θεούς αξιότερη μονιά και από μια κοτρώνα, και από ένα κουτσούρ της όπας, και από μια γούβα, και από κάθε τρύπα. Κι αν μέσα σε κάθε τρελό μπαίνει κι ένας μικρός θεός που τον ετρελαίνει, γιατί να μην μπει και μέσα στο σοφό Σοκράτη για να τον κάνει σοφότερο.
Κι αν όλες οι αρρώστιες, κι αν το μεθύσι, κι αν ο ύπνος, και το όνειρο και ο θάνατος. Κι αν ακόμα το φτάρνισμα και ο βήχας είναι θεοί, γιατί να μην είναι και η κοροϊδία. Ας δεχτούμε πως ήταν το δαιμόνιό μου καινούριο Θεόπουλο. Εδώ κάθε μουνοχισμένος παπάς από την Ανατολή φέρνει και σας σπασάρει και από έναν ξετσίπου το Θεό σαν το Σαββάζιο, την Κωτητό, τον Αφρόδιτο, και εσείς τους δέχεστε και τους προσκυνάτε με τα χαράς. Κι αν για τέτοιους θεούς φοράνετε φουστάνια και ταντελένια παντελόνια και χορεύετε μανιασμένοι κουνώντας την κοιλιά σας και τα καπούλια σαν γυναίκες, κι αν βρίσκετε θεάρεστο πράγμα να τάζετε τους σκλάβους σας και τις σκλάβες σας, τα κορίτσια σας, τις γυναίκες σας και τον ίδιο τον εαυτό σας, την Αθηνά, την Αφροδίτη, τον Απόλλωνα, και να παραδίνεστε σώματα ιερά στους Μερακλείδες για να πεντεροδογούνε και να χαραμοτρώνε οι κήρυκες, οι Ευμολπίδε και τα άλλα παπαδόσογα, τι σας έφταξε το ταπεινό μου δαιμόνιο που καθόντανε μέσα μου φρόνημα και συμμαζεμένα και μορμήρευε τάχα να βρίσκω το σωστό, χωρίς να βγάζει δίσκο και να φέρει ναούς και θυσίες? Μήτε σας υποχρέω να ξεπρακώνεστε την χαρτίρι μου. Και το κάτω της γραφής, άμα πέθαινα θα έφευγε κι αυτό μαζί μου, για να μην ξαναγυρίσουμε ποτέ πια στην καταραμένη χώρα σας. Τι, ήμουνα επικίνδυνος στη δημοκρατία, επικίνδυνος εγώ και εσείς δημοκρατία. Μα τους επικίνδυνους άντρες Αθηναίοι δεν τους δικάζουνε. Τους προσκυνάνε ραγιάδικα ή τους δολοφονούνε μπαβέσικα. Κι όσους μπορεί να γίνουν επικίνδυνοι μια μέρα γιατί τους εκτιμάει το πόπολο, προλαβαίνετε και τους εξωστρακίζετε. Αν εγώ αντίστοιχα αεροκοπανάω στο παζάρι, σκότωνα καμιά 40.000 από εσάς και θρόνιαζε τους οχτρούς στο Τατουάι να αρπάζουνε τα ζωντανά σας, να κόβουνε τα αλλιόδετρα και τα μπέλια σας, να καίνε τα χωράφια σας και εσείς να ψοφάτε μέσα στο κάστρο και από πείνα και από λιμική. Και αν εξόριζα μερικές χιλιάδες από εσάς, τους πιο πλούσιους για να βουτήξω την περιουσία τους, και αν ανοίγοντας τις πόρτες της πολιτείας, έμπαζα μέσα τους παλαιομοραίητες, τους αντέμιδες και όποιον άλλον κερατά για να με καθίσουν στο σβέρκο σας για σωτήρα, ποιος θα τολμούσε να κάνει εκεί? Όχι και να με δικάσει. Όλοι οι τυχοδιώκτες θα τρέχανε πλάι μου και θα γινόταν λιβανιστάδες μου. Και οι καλοί πατριώτες θα χτυπούσανε το ξερό τους στον τοίχο που δεν μου προλάβανε να κάνουν αυτοί χειρότερα και να πλουτίνουνε περισσότερο. Όχι. Δεν φοβηθήκατε το Σωκράτη. Μα θελήσατε να φοβήσετε τους άλλους με το θάνατό του. Η δημοκρατία σας δεν στέκεται καλά στα πόδια της. Τα μακροτύχια της Αθήνας και του Περαία κοίτονται χάμου να τα κλαις. Χωράφια δεν έχετε, καράβια δεν έχετε, συμμάχους να πληρώνουν χαράτσι να τρώτε δεν έχετε. Μεταξύ σας, με όλους τους σκοτωμούς και τις εξορίες που κάνατε, κρύβονται πολλοί που νοσταλγούνε τον καλό καιρό της τυραννίας, γιατί χάνουνε τώρα τα όσα κερδίζανε τότες. Όπως και εσείς προσπαθείτε να ξαναβγάλετε τώρα τα όσα χάσατε τότες. Όποιος είναι στα πράγματα, φοβάται την αλλαγή. Και ο πεσμένος την αποθυμάει και την ετοιμάζει με κάθε τρόπο. Ο Κοσμάκης στέκεται στη μέση και πληρώνει τα σπασμένα. Το ίδιο δυστυχεί και με τα νόμιμα και με τα παράνομα καθεστώτα, με την τυραννία και με τη λευτεριά. Εμείς δεν ξέρουμε δικολαβίες. Εφαρμόσαμε τους νόμους. Ακούω κάποιον επιφωνάζει. Κι εγώ σας λέω, μοναχά αν μαθώνατε δεν θα μ' αδικούσατε. Γιατί σκοπός των νόμων δεν είναι να τιμωρούνε τους φταίχτες, μα τους αδικημένους. Και να πουδίζουνε τους κλεμμένους να κλέψουνε κι αυτοί. Νόμος θα πει θέληση των δυνατών και αδυναμία των άβουλων. Δίκαιον ουκάλωτη ή το του Κρήτων ως συμφέρον. Και στη γλώσσα μας Κρήτων θα πει δυνατότερος. Και ποιοι είναι οι δυνατότεροι? Δυνατότεροι παντού και πάντοτες είναι οι κλέφτες.
Τι περιμένεις από έναν άνθρωπο σημαδιακό, στριμμένον και φαρμακόψυχο. Κοπροσκυλιάζοντας όλη την ημέρα στο παζάρι, τα βάζε με τους άλλους που κοιτάγανε τη δουλειά τους. Του φταίγανε εκείνοι για τη δικιά του την κατάντια. Κι όλοι φεύγαν από κοντά του. Μήτε το διάβολο να ειδείς, μήτε το σταυρό σου να κάνεις. Κι ύστερα πενευότανε πως δεν ζητούσε πληρωμή για τη σοφία του. Αυτό μας έλειπε. Να μας φορτώνεται με το στανιό και να το επληρώνουμε κιόλας. Ώρα του δώσαμε την πληρωμή που του χρειαζότανε. Αύριο δεν θα είμαστε μήτε πιο πλούσιοι, μήτε πιο φτωχοί. Όμως θα έχουμε να πελά λιγότερο. Εσείς άντρες Αθηναίοι, παίρνετε τα σκιάχτρα για αληθινούς ανθρώπους, για τους αέριδες για θεούς. Εγώ τους ανθρώπους για ψεύτικα σκιάχτρα, για τους θεούς για αέριδες. Εσείς ονειρεύεστε και εγώ βλέπω. Βλέπω γιατί έχω περισσότερο μυαλό. Το περισσότερο που γέννηκε ποτέ στη χώρα σας. Και επειδή μπορούσα να βλέπω, γι' αυτό και μου φανιζόταν όλα κατάμαυρα και άσχημα. Αφού κατάλαβα πως οι τριγυρινοί μου δεν είναι ψυχές και πνεύματα, μα κολάντερα, και η ζωή δεν έχει κανένα σκοπό παρά το θάνατο, δεν κυνηγούσα την ευτυχία. Μήτε κοπίαζα να γίνω καλύτερος. Ήμουνα. Αφινόμουν σιγά και μαλακά στις αδυναμίες μου, στη δύναμή μου. Ακαμάτης, κοροϊδεύοντας και εσάς το φανερό και τον εαυτό μου στα κρυφά, προσπαθούσα να ξεχνώ το χθες, το σήμερα και το αύριο, δηλαδή το θάνατο. Δεν ήμουν Απόλλωνας για να σας γδάρω μια και καλή με το στουρνάρι. Ήμουνα γιος της μαμής, πρόστιχος όη. Σας έγδερνα λοιπόν κάθε μέρα με τη σοφία μου, με την κοροϊδία. Δεν σας καλυτέρευα σε τίποτα. Μονάχα σας αγρίευα και καταλάβαινα πως τελευταία θα με φάτε. Έτσι κορόιδευα και τη σοφία μου. Τίποτα δεν ξέρω. Ήγουν αυτά που ξέρω δεν αξίζουν τίποτα. Έτσι δεν έκανα και τον καιρό μου να τα γράφω. Αντάγραφα, θα μου καίγατε τα βιβλία στην πλατεία καθώς κάψατε του μεγάλου Πρωταγόρα, θυμάστε. Απελπισμένος απ' όλα, παραδόθηκα να με σκοτώσετε με τα χαράς. Δεν μεταχειρίστηκα για να σωθώ μήτε την πολιτική δύναμη των φίλων μου, μήτε χρήματα, μήτε ψευτιές, μήτε κι αλήθικες. Αν μου αφήνατε την πόρτα της φυλακής ανοιχτή, δεν θα έφευγα. Για να ζήσω κι άλλο. Τώρα πια δεν έχω τις φαγκούρες της νιώτης και δεν πιστεύω μήτε στους θεούς, μήτε στα πλάσματα της τέχνης. Το πολύ. Θα μπορούσα να ανοίξω ένα μαγαζί στην οδόν Αναπαύσεως για να φτιάνω και να πουλάω μαρμαρένιους σταυρούς και αγγέλους για τα μνήματα. Όλα αυτά, μοναχά να τα κοροϊδέψω θα μπορούσα τώρα. Γιατί είχα μεγάλο μυαλό και σας έβλεπα πέρα σαν να είσαστε γυαλένοι. Επειδή ήξερα πως δεν θα σας διόρθωνα μοναχός μου, κορόιδευα. Δεν είναι τόσο εύκολο πράγμα η κοροϊδία. Είναι μαζί παιχνίδι και τέχνη. Πρέπει να έχεις πολλή φαντασία και κρίση και πείρα της ζωής και να μπορείς όλα αυτά να τα παίζεις ανάλαφρα και φωτερά χωρίς προσπάθεια. Η κοροϊδία δεν είναι η αρχή, μα το τέλος της φιλοσοφίας. Πρέπει να έχεις περάσει πρώτα από το δράμα της συλλογής και της απελπισιάς για να φτάσεις στο γέλιο, στο πικρό γέλιο. Θα μπορέσεις να φτάσεις. Όλη τη νύχτα ξαπλωμένος στην αυλή μου, πάνω σε στρατιωτικές μπαταρίες και τσουβάλια, δεν μπορούσα να κλείσω μάτι. Σκνίπες, κοργοί, ιδέες. Τις κνίπες μου τις θέλανε τ' άστρα, τους κοριούς ο τείχος, αλλιώ το σπίτι βλέπετε. Τις ιδέες, η κάκητα. Αυτή είναι ευχάρο το θεϊκό μας στοιχείο. Το μυαλό μου δουλεύει και όταν αποκοιμηθώ εξακολουθεί να δουλεύει. Αναχαράζω τις κουβέντες της μέρας, τις βάζω σε τάξη, τις ξεκαθαρίζω. Τότε βρίσκω τις πιο θανάσιμες αντιλογίες που θα τις ξεφουρνίσω το πρωί στην αγορά. Στάσου και θα δεις τι έχω να σε κάνω, κύριε Τάδε. Λίγο γαλινεύουνε τα μέσα μου
και αργά πολύ κλείνουνε βαριά τα μάτια μου. Μόλις κοκκινήσουνε τα μάγουλα της αυγής, πετιέμαι ψηλά σαν το πετινάρι, κόβω μια κορφή βασιλικό και ξεπορτίζω. Ένα ζευγάρι σπουργίτες τρομάζουνε ξαφνικά και χαράζουνε στον αέρα δύο φωτεινές γραμμές. Από την καβαλίνα του δρόμου στην κορυφή της διπλανής ροδακινιάς. Στρίβω δεξιά, παίρνω τα νυχτά, ελβόλια, ρεματιές, να ανασάνω βαθιά, να ξαναδρώσω. Μακριά στις δημοσιές ακούγονται τα πρώτα κάρα που κατεβαίνουν στην Αθήνα γεμάτα φρέσκα, λαχανικά και φρούτα. Σε λίγο, στα καλτερίνια των σοκακιών, ακούγονται τα πέταλα των αβασταγών με τα κουλιαχτά των αγωγιάτιδων. Λεκάνες και τελικέδες αδειάζουνε σαπουνόνερα και λάντζες όπου λάχι. Γεροντικά βυξίματα και ρόχαλα κάνουνε στράκες πάνω στα κεφάλια των θεών. Τα κούφταλα, ξυπνώντας αξιμέρωτα πάνε να δικάσουν, να συνεδριάσουν στη λαοσύναξη για τις δεκάρες. Όσο να κατέβω στο παζάρι, σύννεφα μύγες, κουρνιακτός, κάτουρα που αχνίζουνε, ανθρωπίσια βαρβατήλα, μαγαρίζουνε την παρθενική ημέρα. Αυτά δεν γινότανε κάθε μέρα τα ίδια. Τις περισσότερες φορές κοίταγα να φεύγω από τον κόσμο, να κατεβαίνω στη θάλασσα, τη χιλιότροπη, την πολύμορφη, την ακόρταστη νερωμένη, να πέφτω μέσα, να την αγκαλιάζω και να πηγαίνω βαθιά, πολύ βαθιά, συντροφιά με τις νεράιδες και τους τρίτονες, να κυλιέμαι κατόπι στην πυρωμένη ναμουδιά, να πέφτω τα ανάσκελα στον ήλιο και να τον εχορεύω σαν τόπι πάνω στην τουρλωτή κοιλιά μου. Μ' αρέσει πια να παίζω μαζί σας. Καιρός να σας εξηγήσω και τη φιλοσοφία μου. Τι κατσουφιάζετε. Δεν σας αρέσουν οι θεωρίες, Θα προτιμούσατε βρωμοκουβέντα. Άξαφνα το πώς μου ρίχνει και κάποτε στη Θεοδότη. Μα δεν με παίρνει ώρα. Ανάγκη, πριν πεθάνω να μαθευτεί πως ο Σοκράτης είχε καταλάβει τα σφάλματα της διδασκαλίας του και μετάνιωσε. Αλήθεια. Της είχαν πει της Θεοδότης πως δεν γουστάρω τάχα τις γυναίκες. Εγώ. Και πικαρίστηκε. Το έβαλε πείσμα να με καταφέρει. Με καλούσε κάθε τόσο στη βίλα της να συζητάμε φιλοσοφία. Κι όλο τύχαινε να λούζονται, να λύθεται και να προβάλλει γυμνή μπροστά μου τους νέους χορούς της. Σαν άνθρωπος ανώτερος μου έλεγε, δεν παρεξηγείς. Έπειτα ξαφρωνότανε τα νάσιλα στο τιβάνι για να ξεκουραστεί, με κάθιζε δίπλα της και ενώ ζεστός και φωτεινός ο κόρφος της ανεποκατέβαινε γρήγορα, της μιλούσα για την αθανασία της ψυχής. Ξαφνικά με έκοβε στη μέση και μου έλεγε, ξέρω σε στους 69 τρόπους να κάνω τον έρωτα. Και εγώ το ρίχνα στη συλλογή. Τι έχεις, με ρωτούσε. Κοιτάω να βρω ποιος από τους 69 σου τρόπους είναι φιλοσοφικότερος. Βλέπετε πως χρειάζεται να ξέρουμε και φιλοσοφία. Έτσι και η Θεοδότη σαν και εσάς ρωτούσε και ξαναρωτούσε. Ποιος είναι? Ώσπου μια μέρα για να γλιτώσω της λέω. Ο τρόπος αυτός είναι να δείρεις πρώτα δίχως λύπηση τη γυναίκα και εκεί που κουλουριάζεται ξεφωνίζοντας το πάτωμα και τρέμει σύγκορμη να την αναποδογυρίζεις. Τότε διαόλυσα, σφίχτηκε απάνω μου και μισοκλίνοντας λαγγεμένα τα μάτια της μουρμούρισε λίγο ψυχά. Δείρε με. Αυτά δεν σας τα λέω μοναχά για να σας πειράξω. Έλυσα και με τρόπο να σας βάσω στη φιλοσοφία μου. Άλλοι κατσουφιάζετε. Έλληνες και να φοβόσαστε τη σκέψη. Ποιος κριτές σαν και σάιτζε δεν πάει να κεφαλιάζεται. Όσο και έφυγη μου περισσεύει ακόμα, θα κοροϊδέψω τώρα και τη φιλοσοφία μου. Σαν έξυπνοι καγκαρέοι θα μισοκαταλάβετε. Πως αν δεν υπάρχει στις ερωτοδουλειές απόλυτον είδος, άλλο τόσο δεν υπάρχει και στα υψηλά ζητήματα. Και πρώτα δεν είμαι φιλόσοφος. Δεν έχω φτιάσει κανένα δικό μου σύστημα.
Λαμπερό ναό της σκέψης, με κολόνες, με πολυελαίους, μάγιο βήμα και μάθητα των αδίτων. Είχα βρει μονάχα μια δική μου μέθοδο σκέψης. Τα φάλη της γης στα Χριστό και σκαταλιάρικο μου έδωσε πιστοποιητικό σοφού και όχι φιλοσόφου. Και δεν με σύγκρινε με τον τρανό τον Πυθαγόρα, τον Εμπεδοκλή, τον Αναξαγόρα και με τόσους άλλους, μα με τον Σοφοκλή και τον Ευρυπίδη, με δύο ποιητάδες. Φαίνεται πως ήθελε να ρεζιλέψει κι αυτουνούς, ομολογώντας πως ξέρουνε λιγότερα από το δικό μου το τίποτα και εμένα, πάροντάς με στην ίδια σειρά με δύο φημισμένους αερολόγους, εκείνη της καρδιάς και εγώ του στοχασμού. Ο θείος καπνός των Δελφών, που με ρεκλαμάρισε σε όλο τον κόσμο για σοφότατο, δεν αστειευότανε. Ήθελε να με στραβώσει, να με κάνει να πιστέψω πως είχα βρει την αλήθεια, για να μην την αναζητώ και την πετύχω καμιά μέρα. Φοβότανε το μεγάλο μου μυαλό. Δεν συμφέρνει και στους αθάνατους αφέντες να μαθαίνουν την αλήθεια από τα ζωντανά της γης. Και σαν είδε πως άρχισα να την εμμυρίζομαι, δεν έχασε καιρό. Έπεσε πηχτός και μαύρος μέσα στο μυαλό σας και σας φλόμωσε να με σκοτώσετε. Αν όμως ολοξίας το έπεσε στα σοβαρά πως είμαι σοφότατος, εννοούσε βέβαια πως ανάμεσα στους ανθρώπους ήμουν ό,τι κι αυτός ανάμεσα στους θεούς, ο πρώτος κοροϊδευτής. Όταν ακόμα παιδί μιξιάρικο, χάζευα στην αγορά κι άκουγα τους μεγάλους, παραξενευόμουνα, που για κάθε ζήτημα μαλλιοτραβιόντανε 40 γνώμες, κι όλες φαινότανε σωστές. Οι σοφιστάδες υποστηρίζανε καθαρά πως είναι και σωστές. Στην αρχή, μετάγουρο το μυαλό μου, και αργότερα με το γινωμένο, προσπαθούσα να βρίσκω πάντοτε μια και μοναδική γνώμη, που να είναι σε κάθε περίσταση και για όλους υποχρεωτική, δηλαδή παντοτινή και ανάλογη, πάνω από καιρούς και τόπους και ανθρώπους, απόλυτη. Θα έπρεπε να έχει κάτι το θεϊκό μέσα της, να είναι ιδέα. Και για να τη βρούμε, δεν θα έπρεπε καθόλου να ψάχνουμε στον όξο κόσμο, που είναι διαβατικός και ψεύτικος, μα μέσα στην ψυχή μας, που είναι κι άειλοι και θάνατοι. Στα βάθια της ψυχής κοίτονται θαμμένες οι ιδέες αλήθειες, κατά από σκουριά πολλοί, που τον εσωριάζουν μέσα τους οι αίσθησεις από θυμιές και από θυμιές υπέρα. Για να την ξεσύρουμε το λοιπόν στο φως της ημέρας θα ήταν δύσκολο πράγμα. Χρειαζόντανε μαστοριά μαμής και γέννηκα με τα χρόνια μαμή της πολιτείας. Έπιανα τις ψυχές των ανθρώπων, τις μάλαζα με τρόπο και έκονα στην ανάγκη μέσα τους τη χερούκλα μου και τις κουτάλες για να βγάλω το μωρό. Ξαγεννούσα τις αλήθειες άντρες Αθηναίοι. Γι' αυτό και γεμίσανε γης, ουρανός και θάλασσα, ψέματα σύννεφο. Γιατί ζουλώντας και μαλάζοντας τις ψυχές για να φανερώσουν τα θεϊκά τους στοιχεία, τις έκανα και ξερνούσανε τη σκουριά τους. Θεός, αγαθό, δικαιοσύνη, πατρίδα και ομορφιά και όλα τα ρέστα που δεν είναι μήτε πρώτες αρχές, μήτε και έσχατη σκοπή, μήτε χαρίσματα των Θεών, μήτε κατορθώματα του νου, μα πλάσματα καιρικά, με νόημα τρεχούμενο και άπιαστο, μέσα ταπεινά, που με δάφτα κάθε κυρίαρχη φάρα στραβώνει τους υποτακτικούς της και πνίγει την ψυχή τους. Οι ανθρώποι χωριζόμαστε σε εκείνους που διατάζουνε και σε εκείνους που κάουνε θελήματα, σε εκείνους που δουλεύουνε και σε εκείνους που κάθονται, σε εκείνους που βλέπουνε και σε εκείνους που φοράνε κλάπες στα μάτια, σε χορτάτους και σε κορόιδα. Η ζωή μας πλέγεται μιας αρχής μέσα στα δίχτυα που μας είναι στημένα πριν γεννηθούμε. Μωρά στο σπίτι, στον δρόμο, στο σχολείο, μαθαίνουμε χωρίς να το ρωτάμε ποιο είναι το καλό και το κακό. Το του κρίτωνο συμφέρον. 17 παλικάρια με φρέσκη και χαρούμενη ψυχή δίνουμε συγκινημένα με βραχνή λαλιά πετειναριών τον όρκο στα μεγάλα κράη και ιδανικά. Το του κρίτωνο συμφέρον. Σαν να απολυθούμε από το στρατό και πάρουμε ψήφο, τα ίδια θα ακούμε και θα λέμε. Στην αγορά, στα δικαστήρια, στα θέατρα, στις λαοσύνακτες, το του κρίτωνο συμφέρον. Και αφού μικροί και μεγάλοι και χτες και σήμερα και αύριο τα ίδια πιστεύουν όλοι, θα πει πως είναι νόμοι ουρανίαν διεφθέρα τεκνοθέντες. Έτσι τραβάμε χωρίς να συλλογιζόμαστε τη μοιραία μας στράτα, δεμένοι συναμεταξύ μας και βέβαιοι πως το συμφέρον του κρίτωνος είναι δικό μας συμφέρον. Συμφέρον μας να είμαστε δεμένοι, παράλυτοι. Συμφέρον μας να δικιούμαστε παρά να τιμωρούμε.
Κι αν άξαφνα κανείς απόκοτος χυμούσε με το μαχαίρι να ξεκυλιάσει το λύκο, θα βάζαμε μπροστά τις ψυχές και τα κορμιά μας να δεχτούμε εμείς τη μαχαιριά. Κι αν το έφερνε ποτέ η κατάρα να μας λείψει ο λύκος, θα τρέχαμε να βρούμε άλλον χειρότερο να μας τρώει. Τέτοιες αλήθειες έβγαζε από την ψυχή του κοπαδιού. Αλήθειες που με τον καιρό και τη συνήθεια καταδένουνε ψυχόρμητα πιο δυνατά και από την πείνα και από τον έρωτα. Με την ίδια μαμική μπορούσα να βγάλω από τις ψυχές, μια και αρχίσανε να με παίρνουνε για παντογνώστη, και πράγματα που δεν τα είχανε μέσα τους. Όπως οι Κινέζοι κομπογιανίτες βγάζουνε σκουλίκια από τα μάτια των μεγαλυτών. Τα σκουλίκια, θα μου πείτε, τα βλέπεις πρώτα κι ύστερα τα πιστεύεις. Μα τις ιδέες αυτές, άντρες Αθηναίοι, πρώτα τις πιστεύεις κι ύστερα τις βλέπεις. Όταν άξαφνα καμιά δαιμονοπαρμένη γριά ξεφορήσει μέσα στην εκκλησιά δείχνοντας ψηλά στον τοίχο κάποιον Άγιο, «Νάτος, σαλεύει, μας κάνει νοήματα!» Όλες οι άλλες μαζί και βλέπουνε με τα μάτια τους το σάλεμα, τα δάκρυα και τα νοήματα, και ακούνε με τα αυτιά τους τη μιλιά και τη φοβέρα του. Αυτό είναι θάμα βέβαια. Μα το πιο μεγάλο θάμα γίνεται σαν βάζεις μοναχός μες στην ψυχή σου εκείνο που θέλεις να βρεις και κατόπιν, σκάβοντας με τα νύχια της λογικής, το βρίσκεις όπως το ήθελες. Οι παλιοί θεοπαίχτες θα πάνε στη ρίζα κανενού κυπαρισιού ή πλάι σε καμιά βρύση την εικόνα και ύστερα βλέπαν όνειρο πως εκείνο το μέρος κοίταται χρόνια θαμμένος ο Άγιος και φωνάζει να βγει. Και ξεσηκώνοντας στο χωριό μαγειριά και λιβάνια, πηγαίνανε εκεί, τον εξεθάβανε και μοσχοβολούσε ο τόπος και χτιζόταν παρεκκλήσει και γεμίζαν οι δίσκοι με δεκάρες και τα πιθάρια με λάδι και άγιαζε και ο θεοπαίχτης σαν όργανο θείας εκλογής. Με τέτοιες θαματουργίες στερέωνα τη βασιλεία των οραμάτων στην κοιλάδα του Πλαθμόνος. Στράβωνα το κορόιδο. Κι έτσι θελούσαμε το παραπάνω το καθεστώς της αδικίας, σύμφωνα με το αξίωμα, όσο πιο στραβό το κορόιδο, τόσο πιο ντρέτα προπατεί. Δεν έπρεπε λοιπόν να με σκοτώσετε. Θα έρθουν άλλοι καιροί που οι Κρήτονες θα πληρώνουν ακριβά τους κομπογιανίτες, όχι να βγάζουνε, μα να βάνουνε σκουλίκια μέσα στο μυαλό και την ψυχή των μεγαλυτών και να κάνουνε θάματα, να μαθαίνουνε στους μικρούς και τους μεγάλους πως πατρόστα και μητρόστα και τα λοιπά, τιμιότερον και αλλιότερον έστεινη εκμετάλλευσης. Έτσι βυθισμένος ο λαός μέσα σε γαλάζια καταχνιά δεν θα μπορεί να σαλεύει τη γλώσσα του, τα χέρια του και το μυαλό του. Η ψυχή που βρίσκεται στο απόλυτο ψήλος τρέμει να μην τα αγγίξουν οι νόμοι της φύσης και των ανθρώπων. Ασκεί μια σχετικότητα και φθορά. Το σώμα στέκει καρφωμένο στη λάσπη και η ψυχή πάντοτε λείπει. Δεν πονάει, δεν παθαίνει, δεν αδικέται, δεν αντιστάκεται γιατί είναι ελεύθερη. Με το κεντρί της φιλοσοφίας μου, χτυπώντας τους απλοϊκούς, τους παραλιούσα. Κι έτσι ασφάλιζα το χαροκόπι των έξυπνων. Τι σας ήρθε λοιπόν να με σκοτώσετε? Βλέπω τις πολιτείες του μέλλοντος θεοποιούνε την πείνα, τον πόνο και την πλακία. Χρυσώνουνε και ταγίζουνε κουκουνάρι και καρύδια τους κομπογιανίτες που ξεγελάνε το λαό να καταφρονάει την ύλη και να προσμένει την ανταπόδοση στον κόσμο του πνεύματος. Αν ελάθευα στη θεωρία μου, δεν λάθευα και στην κριτική των δημόσιων ανδρών. Κι αυτοί για να με ξεκάρουνε μια και καλή, με βγάλαν άθεο. Ο Σοκράτης κοροϊδεύει τους θεούς και ερεθίζει την παντοδυναμία τους ενάντια στην πολιτεία. Εξαιτίας μου τραβήχτηκαν οι θεοί από την Αθήνα και αφήσανε τον βράχο της Ακρόπολης και την Ακρόπολη των ψυχών εσάς στα δόντια και τα νύχια των Ερηνίων. Αν ξέσπαζε καμιά νεροποντή με χαλάζι και κατάστρεφε τη σπορά και αν έπεφτε στάχτη στα γεννήματα, φιλοξέρα στα μπέλια, μπελίγκρα στα κουκιά και τα φασόλια και αν ερήμαζε βλογιά τις όρνηθες, άφτρα τις γελάδες, σαραντάς στα λόγατα και αν έπιανε φωτιά σε κανένα μαχαρά και έμνισκε στους 5 δρόμους η φτωχολογιά και αν βαστούσε 2-3 εβδομάδες η φουρτούνα στη Μαυροθάλασσα και ποδίζανε τα καΐκια με την παλαμίδα και το σιτάρι και πεινούσε ο κόσμος και αν ερχότανε το θλιβερό μαντάτο πως νικηθήκανε τα παλικάρια μας στην άκρη της γης και μαυροφορούσαν οι μανάδες, ποιος έφταιγε? Ποιος άλλος από τους άθεους?
Αν δεν είχα πεισμώσει τους αθάνατους με την αθεία μου, θα μας στέλναν την πανούκλα του 430. Αν ο γιος του Κλινία με την παρέα του δεν σπάζανε τα κεφάλια των Ερμίδων, αντί να σπάσουν τα δικά σας που μου θέλατε και μεγαλεία, θα παθαίναμε τη συμφορά της Σικελίας. Αν η στρατηγοί των Αργινουσών δεν ήταν άθεοι, θα αποδογύριζαν η νέμεση τα πέλαγα για να μην μπορέσουν να μαζέψουν τους πνημένους. Και επειδή εγώ τους αθώωσα, θυμάστε, ανοίξαν οι ουρανοί να ρίξουνε ζεματιστό νερό να μας κάψουνε, μα λυπήθηκαν οι ουρανοί τους 30 τυράννους. Να λοιπόν ποιοι φταίγανε για όλα τα ζαβά. Έτσι με την αθεία μου και την προδοσιά μου πελούσαμε το παραπάνω την πατρίδα και τη θρησκεία. Όσους τρέφονται από τα μαστάρια των μεγάλων αυτών ιδεών. Όταν εγώ λείψω, θα τρέξουνε να βρούνε κάποιον άλλο Σοκράτη, να τον βαφτίσουνε μέσα στην Άγια Κολυμβήθρα της δημόσιας γνώμης άθεο και προδότη. Τους χρειάζεται να τον πετάνε στα δόντια του μανιασμένου πλήθους για εξυλαστήριο θύμα κάθε φορά που θα τα βρίσκουνε σκούρα. Δεν θα μπορούσε μηδέν μια στιγμή να ζήσει το κοπάδι χωρίς λύκους και οι λύκοι χωρίς άθεους και προδότες. Όλοι γκρινιάζετε πως χάλασε ο κόσμος. Ποιος κόσμος? Τα βουνά και ο ουρανός φόβο δεν έχουν. Οι ιδιώτεροι άθεοι τους κόβονται και σκιάζουν αμέσως τα πράγματα. Νάτος ο κόσμος. Η αφεντιά σας, όλα σας τα ζακόνια γραμμένα κι άγραφα, φόβος των θεών, αγάπη του καλού και ατρισμός, σέρπονται ψοφίμια τούμπανα μέσα στον πάραθρο συντροφιά των σκοτωμένων σκλάβων. Ψευτιά, κλεψιά και ατιμία. Να τα δαιμόνια της πολιτείας, το μέσα πλούτος που σας οδηγάνε ψηλά. Ύστερα ήρθε το δικό μου δαιμόνιο, κενό δαιμόνιο. Να ξαναζωντανέψει τα ψοφίμια, φυστώντας με το καλάμι της φιλοσοφίας μέσα στην κοιλιά τους το πνεύμα της αληθείας και να τα στήσει καθάριες ιδέες, απείραχτες από του καιρού και των ανθρώπων τα καμώματα μέσα στον άπειρο νου. Τρεις μοναχά κουβέντες μου φτάνουνε για να δείξουνε πόσο δούλεψα για το καλό της πολιτείας. Για το χωρισμό των πολιτών σε κορτάτους και σε κορόιδα. Πρώτον, απόδειξα πως η ψυχή μας είναι αθάνατη. Υπάρχει λοιπόν ψυχή. Για χάρη της υπάρχουνε, πρέπει δηλαδή να υπάρχουνε, κράτος. Νόμοι και παπάδες, θεοί. Η φοβέρα των θεών και των νόμων μας συγκρατάει να μην κολλάζουν την ψυχή μας και να μην πηγαίνουμε φυλακή. Οι βασανισμένοι της ζωής πρέπει να πιστεύουμε πως θα χαρούμε και θα βασιλέψουμε αιώνια. Φτάνει να πεθάνουμε πρώτα. Δεν κάνει να παίρνουμε πίσω με τα χέρια μας ότι μας παίρνουν οι αφέντες με τη δύναμη και την πονηριά, δηλαδή με τα δικά μας στάρματα και με την ψήφο τη δικιά μας. Αυτουνούς θα τους τιμωρήσουν οι θεοί στον άλλο κόσμο. Θα βράζουν μέσα στο καζάνι της πίσας τον αιώνα τον άπαντα. Δεύτερον, δεν ήταν λόγος αέρας, ήταν αγκονάρι μαρμαρένιο τούτη η διδασκαλία μου. Γι' αυτό και της έδωκα την τετράγωνη φόρμα, προτιμώ να αδικέμαι παρά να αδικώ. Τούτο το αγκονάρι στεριώνεται καλύτερα μέσα στο νερό και στον άμμο, στις ψυχές των δυστυχισμένων. Όσο πιο ταπεινωμένος ο άνθρωπος, τόσο πιο τεροκεραποφάσιστος. Και όσο πιο κουρασμένος, τόσο λιγότερο ανασένει και σκέφτεται και θυμώνει. Τρίτον, την ίδια γνώμη την είπα κι αλλιώς. Ουδής εκόν κακός. Αυτό θα πει, μην τιμωρείτε τους αδικητάδες, γιατί θα τους αδικήσετε. Είναι αθώοι. Δεν ξέρουν ότι κάνουνε κακό. Υπομονή. Άμα τους διδάξουμε τι είναι καλό και κακό, θα πάψουν από τον κόσμο κάκητα και δικαιμός και θα βασιλέψει η καλοσύνη. Χρειάζονται σκολιά και τα σκολιά θα τα κτίζουν οι αδικητάδες. Ξέρετε γιατί? Καλό και δίκαιο και χρέος είναι η σακούλα τους. Θα μαθαίνουν λοιπόν οι ίδιοι στα παιδιά του λαού να μην αντιστέκονται στην αδικιά όταν μεγαλώσουν. Έτσι η φιλοσοφία μου στείλωνε το καθεστώς της ανισότητας, το του κρίτωνο συμφέρον. Φυσικά δεν έπρεπε να με σκοτώσετε γι' αυτό. Οι μελούμενες πολιτείες θα ξέρουν καλύτερα τη δουλειά τους. Άμπονας, Θρανείο,
Εφημερίδα και κλόμπ θα δουλεύουν αδερφικά για να χωρίζουν τους πολίτες σε χορτάτους και κορόιδα και να ταιριάζουν τα ατέριαστα με την αρμονία των τάξεων. Αυτήν της αρμονίας στάθηκα πρώτος μαέστρος κι ας με σκοτώνετε για άθεο. Τα δικά μου μαθήματα θα τα κάνουν μεθαύριο θρησκεία τους οι χριστιανοί. Θα με τιμήσουν για προφήτη του Θεού τους και θα ζωγραφίζουν τα μούτρα μου στις εκκλησιές τους με πατήκριστο Στέφανο γύρα στα τσουλούφια μου. Δεν ήτανε λόγος αέρας. Δεν ήτανε γένα της κόλασης που ταμπουρώθηκε μέσα στην ψυχή μου για να σας βάλει τρικλοποδιές και να σας γρουσουζεύει το δαιμόνιό μου. Ήτανε κάτι χειρότερο. Δεν ήτανε καινούριο καθώς το γνωρίσανε τάχατες οι κατηγόροι. Ήταν η παμπάλαιη συνείδηση του κοπαδιού. Η προπατορική σκλαβιά που έδαινε την ψυχή μου με τις δικές σας για να τις κρατάει ολόρτες. Ακατάλητο κάστρο της πολιτείας των ανώμων. Δεν ήταν άγγελος οδηγός που με πότιζε. Ήτανε φύλακας άγγελος της δημόσιας ψευτιάς που με τύφλωνε. Ήτανε το του κρήτονο συμφέρον, γινωμένο μέσα μου φωνή και θέλημα των θεών και του λόγου. Ήταν η καταχθόνια και μυστική φοβέρα. Μη και πίσω. Ήτανε το δαιμόνιο το δικό σας πολύ χειρότερο, γιατί ήτανε και δυνατότερο. Αν το μισό λέει, αχ, να μπορούσε να το παράδινα στο πατριωτικό σας μένος, να του βγάζετε τα μάτια, να του κόβατε τη μύτη και τα αυτιά, να του ρίχνετε λάδι, τσιτσιριχτό και λάδι χοντρό μέσα στις πληγές του, να το καρφώνατε σε ένα παλούκι και δένοντάς το με πετρόλαδο και πίσα, να το βάζατε φωτιά σαν να ήταν Τούρκος. Αυτό με σαλαγούσε και με κέντρωνε, ζεμένωνε στο κάρο της δημοκρατίας των αρίστων. Αυτό με έκανε να περπατάω κοιμάμενος αντάλογα στον ίσιο δρόμο της συνήθειας και να μην παραστρατίζω. Αυτό με έκανε να κοροϊδεύω και να ξετινάζω τους άνομους, αντί να κοροϊδεύω και να ξετινάζω τους νόμους, να ταπεινώνω τους ανίδεους, αντί να τους λυπάμαι. Μα τώρα το ζητάω και δεν το βρίσκω. Με έχει παρατήσει εδώ και καμπόσους μήνες. Σαν να γύρισε μια και πεθαίνω στη διεύθυνση της Γενικής Ασφάλειας να παραδώσει υπηρεσία και να προβιβαστεί. Όταν ο Περικλής μας έλεγε πως η δύναμη και η καλοπέραση των δυστυχισμένων, δύναμη και καλοπέραση της πολιτείας, δεν ήθελα να παραδεχτώ πως γορόιδευε. Τι εννοούσε λέγοντας πολιτεία? Όλους μας? Όχι βέβαια. Όταν όλοι μας ευτυχούμε δεν έχει κανένας ανάγκη να σωθεί. Εννοούσε καθαρά τους λίγους πολιτικούς και παραλίδες της Αθήνας. Όταν εκείνοι τρώνε, χορταίνουμε εμείς. Όταν εκείνοι θησαυρίζουν, εμείς πλουταίνουμε. Όταν εκείνοι δεν γίνονται πλουσιότεροι, φτωχαίνουμε εμείς περισσότερο. Όταν εκείνον η περιουσία κινδυνεύει, κάνουμε εμείς τον ύπνο μας. Ο πρώτος βλέπετε πολιτικός και παραλύς της Αθήνας ύψωνε χωρίς ντροπή μπροστά στα μάτια του φλωμωμένου πλήθους την ατιμία των ολίγων σε χρέος, μεγαλείο και δόξα των πολλών. Ήτανε πόλεμος τότε. Έπρεπε να δώσουμε τη ζωή μας αν θέλαμε να σώσουμε την πείνα μας την παντοτινή και τον ύπνο μας το μακάριο και να τον κάνουμε αιώνιο. Μα τότες η μέσα μου φωνή του κοπαδιού δεν μ' άφηνε να το νιώσω. Έβρισκα μάλιστα πως καλά μας τα έλεγε ο γέρος, γιατί συμφωνούσανε με την απόλυτη λογική. Σαν άρχισε να μου στρίβει, να ψυχανεμίζομαι πως δεν κρίνω σωστά και πως το μυαλό μου κάνει νερά, ο φύλακας αγγελός σας έσφιξε την πλακοζόνα του, άνοιξε τα φτερά του και πέταξε. Ους! Μα πάλι δεν ησύχασα. Σαν έφυγε κι άρχισε να με τρώει άλλο σαράκι. Ο μετανιωμός για το κακό που έκανα και στους συγγερινούς μου και στους μελούμενους, όσο θα κυβερνάνε τον κόσμο τ' άδικο και ψευτιά. Μερόνυχτα βασανιζόμουνα. Έπρεπε να διορθώσω το κακό και να τι θα έκανα αν δεν προλαβαίνατε να με σκοτώσετε. Γι' αυτά που δίδαξα θα έπρεπε να με κάνετε χρυσόνε και να με προσκυνάτε. Για αυτά που θα έκανα αν ζούσα, θα έπρεπε με το δίκιο σας όχι μονάχα να με σκοτώσετε, μα να με κοπανίσετε ζωντανό μέσα στο γουδί, καθώς ο τύραννος ο νέαρχος θα κοπανίσει το Ζήνωνα τον Ελεάτη
για να μάθει πως μπορεί να διδάσκει την αρετή όσο θέλει, μα να μην μιλάει για την παλιά ανθρωπιά των αρχόντων. Θα έπρεπε να μου κόψετε τη γλώσσα, καθώς ο βασιλιάς Αντίπατρος θα κόψει τη γλώσσα του υπερίδη του Ρήτορα για να μάθει πως μπορεί να προδίδει την πατρίδα του, μα δεν κάνει να βρίζει και τον ξένο μισθοδότη. Θα ήμουν πραγματικά επικίνδυνος στη δημόσια τάξη, στο συμφέρον του Κρήτονος, και να ρίχνετε το κουφάρι μακριά στο Κορινθιακό ή σε κανένα φαράγγι του Κιθερώνα. Μη τα αφήνε ενεργειατική. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη ατιμία και προδοσία από το να λες την αλήθεια. Θα πήγαινα που λέτε στους λαϊκούς μακαλάδες της Αθήνας, στα βρωμοκόρια της Αττικής, από τις κάβο κολόνες ίσα με τα κούντουρα και από την Κούλουρη ίσα με το Καπαντρίτη. Θα κατέβαινα στα χαμόσπιτα γεμάτα κοριούς και χτίκιασμα. Θα έμπαινα στα μικρομάγαζα της Τοκολογιάς γεμάτα λέρα και βόχα και θα έλεγα: ελεύθεροι πολίτες, αυτός ο τόπος κι αν ακόμα βρισκόταν στη Σκυθία, όπου σπάνια ξαμητίζει ο γήλιος ανάμεσα από μαύρα σύννεφα και πάνω σ' άλιο τα χιόνια, πάλι θα ήταν ο καλύτερος από όλους, γιατί το θέλει η καρδιά σας. Είναι η πατρίδα, δικιά σας η πατρίδα, μα τίποτα δικό σας μέσα αυτή είναι. Χωράφια και παλάτια, καράβια και χρήμα, θεοί και εξουσία, σκέψη και θέληση, όλα ξένα. Λιγοστή σας έχετε τόσο μέρος, όσο να τρυπώνετε ζωντανή και να θάβεστε πεθαμένοι, και τόση λευτεριά, όσο να κάνετε τη φυσική σας ανάγκη στη ρεματιά, όταν δεν σας βλέπει ο χωροφύλακας. Και όταν βυθίζετε το μάτι πέρα στο γαλάζιο πέλαγος, όπου πάνε και έρχονται καΐκοι και φρεγάδες, κουβαλώντας από το στόμα του Νείλου και από τον Κυμέριο Βόσπορο, κάλκομα, μετάξι και γυναίκες, περηφανεύεστε πως είναι δικά σας, γιατί είναι εθνικά. Και κανένας δεν συλλογάται πως όλα τα αγαθά μαζεύονται σε λίγα χέρια. Αντάμινες, μωρεΐτες και κορφιανοί, σας σκοτώνουνε μια φορά οι ξένοι. Με τα χέρια τα αδερφικά, σας φύγουνε το καρύδι του λαρικιού σ' όλη σας τη ζωή και σας δολοφονούνε κάθε μέρα. Όχι τίποτα δικό σας γύρα, μα κι όλος ο εαυτός σας και η ψυχή σας δικά τους. Θα πήγαινα που λέτε στα ταμάρια της Πεντέλης, στους ταρσανάδες του Περαία, στις μήνες του Δασκαλιού και του Λαύριου, στους δούλους που φτιάνουνε σκουτάρια και λουρίκια του πολέμου. Θα κατέβαινα στα μπάρια των καραβιών, όπου χιλιάδες σκευρωμένοι κοπηλάτες, άσπρα μαλλιά, μέτωπα καμένα με το πυρωμένο το σίδερο, βροντάνε ρυθμικά τους χαλκάδες τους και ξεφωνίζουν από τα χτυπήματα του βούρδουλα, σαν τύχη και λιγοθυμίσουν από την κούραση. Θα πήγαινα σαν μεγάλα τσιφλίκια σαν το Αλκιβιάδη στον Κουμπαρά, όπου ζεμένοι με τα καματερά οργώνουνε τα κατσάβραχα και τα πουρνάρια. Θα πήγαινα στην Ακρόπολη, στη Ραμνούντα, στα Κούντουρα, στις κάτω κολόνες, όπου σηκώνουν με τα χέρια τους στον αψηλό ουρανό τους μαρμαρένιους κολοσσούς του πνεύματός σας, τους Παρθενώνες, και θα τους έλεγα: στρατιώτες, ασκάτες, Αφρικανοί και Σκύθες και Ρωμιοί, ηθέτες, θεράποντες, παιδαγωγοί, τσογλάνια, μαντινούτες του γυναικονίτη, κι άγιες πόρνες των θεών και των ανθρώπων, σκλάβοι δημόσιοι και σκλάβοι ιδιωτικοί. Η ξατσίποτη φιλοσοφία δασκαλεύει πως είσαστε γεννημένοι σκλάβοι, μα μήτε οι θεοί, μήτε τη φύση διατάξανε το σπέρμα του πατέρα σας για να σας κάνει τέτοιους. Η τύχη σας έκανε και η συνήθεια σας αποτέλειωσε. Είσαστε σκλάβοι εσείς για να είμαστε εμείς οι δεύτεροι. Σηκώστε το κεφάλι ψηλά και κοιτάξτε τον ανοιξιάτικο ουρανό. Έχετε ξεχάσει το βάθος και το χρώμα του. Στην πατρίδα σας όμοια γελάνε τα κρογιάλια και αστροβολάνε κάμπι και γήλιος. Είσαστε κι εσείς κάποτε ελεύθεροι και άδικοι για να γίνετε εδώ σκλάβοι και αδικημένοι. Σεις, οι προγόνοι σας, αδιάφορο, είσαστε το μεγάλο ψυχομέτρη. Νιώστε τη δύναμή σας και ενωθείτε με τους αδικημένους ελεύθερους να σηκώσετε μοναχά τα σπουριά, τα δρεπάνια, τα πελέκια, τα κρυκιάνια σας και θα γίνει που γι' αυτό ολάκερη δημοκρατία των αρίστων. Να τους πάρετε τα αγαθά και να τους βάλετε να δουλέψουν για να τρώνε και να καθόμαστε εμείς. Θα απαντούσαν οι μερικοί μαθημένοι να σέρνονται σαν ραγιάδες μπροστά στους δυνατούς και να ξεκυλιάζουνε τους αδύνατους. Όχι, θα φώναζα εγώ. Θα δουλεύουνε κι αυτοί κι εσείς. Κοινή δουλειά, κοινά τα αγαθά και η ελευθεριά. Αντότες να μας λείψει τέτοια ελευθεριά. Δεν μας κάνει. Σηκάστε. Σαν έρθει η ώρα θα μπείτε σε δρόμο να γίνετε ανθρώποι.
να λυτρώσετε θέλοντας και μη την ψυχή σας, το μυαλό σας και το πνεύμα σας. Ποιοι μωρέ θα μας βάλουνε σε δρόμο, πάλι θα απαντούσανε και θα τους έλεγα εις Κύρθες! Έχουνε να προλάβουν να εισπράξουν τις δεκάρες για την αμοιβή τους. Πλάτων, μπορείς να με οδηγήσεις σε παρακαλώ στη φυλακή? Δεν ξέρω, καημένε. Μήτε που βρίσκεται, μήτε και από ποιο δρόμο πάνε. Ήθελα να ευχαριστήσω την κυρία Νομάτη και τον κύριο Διευθυντή της Μέσης Εκπαίδευσης για τη βοήθεια τους, την πρωτοβουλία μάλιστα που είχαν, να γίνουν παραστάσεις για τους μαθητές της Μέσης Εκπαίδευσης δωρεάν. Λοιπόν, και εσάς που ήρθατε εδώ, να δείτε την παράσταση, λίγη αλλά εκλεκτή. Σας ευχαριστώ. Επίσης ήθελα να ευχαριστήσω και τον κύριο Αναγνώστη για τα καλά του λόγια.